Επιστρέψαμε λοιπόν στο στούντιο και έχω τη χαρά σήμερα να έχω ένα ξεχωριστό καλεσμένο εδώ σήμερα κοντά μας, τον κύριο Φακύρη Βασίλειο, ο οποίος είναι ενεργειακός θεραπευτής και φυσιοθεραπευτής. Κύριε Φακύρη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Είναι χαρά μας που θα μιλήσουμε στο Θεσσαλικό Κάμπο και σε όλη την ακτίνα όλης της κεντρικής Ελλάδας. Να μιλήσουμε για πρώτη φορά για ενεργειακές θεραπείες, για ολιστική προσέγγιση και πώς έχουμε έναν διαφορετικό τρόπο που προσεγγίζουμε τους ασθενείς εκτός από την κλασική ιατρική. Κύριε Φακύρη, να ενημερώσουμε τον κόσμο ότι σήμερα βρισκόσαστε εδώ μετά από μια γνωριμία που είχαμε προσωπική στον χώρο σας. Σας επισκέπτηκα εγώ, η οποία είμαι της κλασικής ιατρικής να πω και μάλιστα της χειρουργικής ιατρικής. Πρέπει να το βλέπω για να πιστέψω κάτι, δεν γίνεται απλά να το φαντάζομαι και να είναι στη θεωρία. Σας επισκέπτηκα λοιπόν στο χώρο που έχετε εδώ στη Λάρισα, ο οποίος είναι εξαιρετικός, για να δω τι ακριβώς είναι αυτό που κάνετε. Και έχω να πω και να ενημερώσω το κοινό ότι έμεινα έκπληκτη. Δεν θα ήσασταν σήμερα εδώ, σε αυτό εδώ το στούντιο, να κάνουμε αυτήν εδώ την εκπομπή, εάν δεν πίστευα όλα αυτά που είδα, αν δεν τα ζούσα και αν πραγματικά δεν πίστευα στις δυνάμεις που έχετε. Επειδή είμαστε μια ιατρική εκπομπή που θέλουμε να διαφωτίσουμε τον κόσμο και επειδή η ιατρική πια έχει στερνιστεί σε μεγάλο βαθμό τις εναλλακτικές μορφές θεραπείας για την ίαση του ασθενούς, θεραπεύει πρώτα το πνεύμα και ύστερα το σώμα, όπως κάνανε και οι αρχαίοι πατριάρχες της ιατρικής, όπως ήταν ο Σκληπιός και ο Ιπποκράτης. Είναι πια πολύ αποδεκτές στην κοινωνία και είναι το ίδιο αποτελεσματικές όσο η κλασική ιατρική. Γι' αυτό βρισκόσαστε σήμερα εδώ για να δώσετε το έναυσμα σε αυτόν τον κόσμο, λοιπόν, να τον ενημερώσετε για το τι ακριβώς κάνετε. Θα πω και εγώ την εμπειρία μου την οποία έζησα και είναι πραγματικότητα, δεν μπορεί να την αμφισβητήσει κανένας, είναι και καταγεγραμμένη φυσικά, η οποία ήταν κάτι πολύ πρωτόγνωρο για μένα, πως ένας άνθρωπος μπορεί να έχει τόση πολύ δύναμη μέσα του για να μπορέσει να θεραπεύσει έναν άλλον άνθρωπο. Από ό,τι και να φαντάζομαι δεν ήταν μόνο για τα ψυχοσωματικά, είναι και για πιο βαριές ασθένειες, έτσι δεν είναι? Σίγουρα είναι. Να κάνω μια παρένθεση εδώ και να σας πω ότι ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας για πρώτη φορά προσπαθεί μέσω της παραδοσιακής κινέζικης ιατρικής να αποδειχτεί σαν αυτοτελή ιατρική θεραπεία και η παραδοσιακή κινέζικη ιατρική μιλάει για ενεργειακά κανάλια, μιλάει για μεσημβρινούς και πάρα πολλοί συνάδελφοι ολιστικοί θεραπευτές ή και γιατροί κάνουν πράξεις στο χώρο εργασίας τους. Τώρα εγώ θέλω να μιλήσω για ένα άλλο τρόπο και άλλη προσέγγιση. Εμείς την ονομάζουμε χειροπαθητική θεραπεία κυταρικής ενεργοποίησης και φιλοδοξούμε με αυτήν τη θεραπεία που θέλουμε να παρουσιάσουμε να μπούμε στο παγκόσμιο κάδρο των ολιστικών θεραπείων. Θέλω να πω εδώ ότι στηρίζεται, όπως είπατε και εσείς προηγουμένως, στην αρχαία ελληνική φιλοσοφία. Στηριζόμαστε πάνω στη φιλοσοφία του Ιπποκράτη και πραγματικά η θεραπεία που πραγματοποιούμε στο χώρο μας έχει πάρα πολλά περιστατικά τα οποία μπορεί να είναι απλά μυοσκελετικά αλλά μπορεί να είναι και αυτοάνοσα ή και πιο βαριάς μορφής. Δηλαδή αυτή τη στιγμή έχουμε ένα περιστατικό που πάει πάρα πολύ καλά που είναι αυτοάνωσο, είναι οι σκλήνες κατά πλάκας που έχετε ακούσει πάρα πολλά πράγματα γι' αυτό και στις μέρες μας όλο και αυξάνεται και πραγματικά παρακολουθείτε από το Πανεπιστημιακό της Λάρισσας και ο γιατρός έχει μείνει ενθουσιασμένος από τα αποτελέσματα. Το ίδιο βέβαια και ο ασθενής. Αν έζησε αυτό που έζησα εγώ, είναι το μόνο σίγουρο. Εγώ που είμαι πολύ άπιστος στο μας, γιατί όσοι γνωρίζουν που κινούμε στους χώρους της ιατρικής και τα ψάχνω τα θέματα πριν να βγουν στην τηλεόραση και γενικά μ' αρέσει να διαβάζω και να ενημερώνομαι, αυτό το πράγμα είναι πρωτόγνωρο, τουλάχιστον για τη Θεσσαλία. Δεν το έχω ξαναδεί, αυτό που έζησα σε εσάς. Ας ξεκινήσουμε για να ενημερώσουμε τον κόσμο, γιατί ο κόσμος ακούει και μπορεί να πει «Μα τι είναι αυτό το πράγμα που μιλάμε τώρα, τι είναι αυτό που μας λένε, δεν καταλαβαίνουμε τι ακριβώς προσπαθούν να μας σκιαγραφίσουν». Με το ποιος είστε, να μας δηλώσετε το ποιος είστε και τι κάνετε και να δούμε πώς θα κάνετε όλα αυτά. Ναι.
Καταρχήν έχω κλασική παιδεία, τελείωσα τα ΤΕΦΑ Θεσσαλονίκης σαν γυμναστής και μετά τελείωσα το ΤΕΙ φυσικοθεραπεία στη Λαμία. Από μικρός είχα κάλεσμα και μερικές φορές κάποια πράγματα που σκεφτόμουν ουσιαστικά γινόντουσαν στην πράξη. Δηλαδή δεν μπορούσα να το εξηγήσω. Κάνοντας όμως τις σπουδές μου, στη συνέχεια έγινα καθηγητής, διδάσκω φυσικοθεραπεία στο 7ο πάλι στη Λάρισα και κάποια στιγμή ήρθα σε επαφή με κάποιον ολιστικό θεραπευτή, ο οποίος έκανε μία μέθοδο βιοδυναμική. Εγώ στην αρχή δεν πίστευα, αλλά πήγα επηρεαζόμενος και από έναν άλλο συνάδελφο και εκεί βίωσα αυτό που βιώσετε εσείς. Προφανώς θα το δείξουμε κάποια στιγμή. Θα το δει ο κόσμος. Μπορούμε να δούμε κανένα 2-3 πλάνα, φυσικά να δείξουμε. Τώρα, μόλις το βίωσα αυτό, άφησα όλα τα άλλα και ασχολήθηκα 100% με αυτό. Και έχω κάνει πάρα πολλές θεραπείες εδώ στη Θεσσαλία γενικά και τα αποτελέσματα είναι εκπληκτικά, μπορώ να πω. Τώρα, αυτό που θέλω να πω είναι ότι αυτή η μέθοδος, όπως είπαμε και προηγουμένως, η ολιστική μέθοδος ή η εναλλακτική, είναι μία μέθοδος η οποία στηρίζεται σε μία προσέγγιση που βλέπει τα ανατομικά και φυσιολογικά στοιχεία του ανθρώπου, το νοητικό, το ψυχικό, το ενεργειακό επίπεδο, σαν μία ολότητα. Ουσιαστικά όλα αυτά είναι σαν σε μία κίνηση συνέχεια. Όπως γνωρίζουμε, τίποτα δεν είναι ακίνητο στο σύμπαν, όλα κινούνται. Όλα κινούνται λοιπόν και όλα δονούνται. Τώρα, όπως θα δούμε και στο βίντεο, που ουσιαστικά μέσα από μια χορδή πώς συμπεριφέρεται η ύλη και βλέπουμε τι σχήματα παίρνει. Κατά αυτήν την έννοια, όπως παίρνει ας πούμε η κόκκι στο τραπέζι, μπορεί να πάρει το ρευστό πεδίο, μπορεί να πάρει τα κύτταρα του σώματος και ουσιαστικά βλέπουμε ότι υπάρχει μία δόνηση η οποία μετά γίνεται κυματοειδής μορφή και όλο αυτό είναι ένα ενιαίο σύνολο. Είναι ενιαίο σύνολο και λέγεται όλον από τότε που ουσιαστικά στηρίζεται στην αρχαία Ελλάδα το όλον, που όταν γίνεται η γέννηση και έρχεται το οάριο με το σπερματοζωάριο και γίνεται το πρώτο κύτταρο, αυτό το κύτταρο ξαφνικά εκεί έρχεται μια πνοή ζωής. Αυτή η πνοή ζωής είναι η ζωτική αρχή ή η πρωταρχική πνοή ζωής, κατά την οποία μετά το ίδιο κύτταρο διασπάται σε 2, τα 2 σε 4 και πολλαπλασιαστικά φτάνουμε στα 75 τρισεκατομμύρια κύτταρα. Όλα αυτά συνδέονται μεταξύ τους. Υπάρχει ο κωδικός από το DNA ότι κάποιο άλλο θα φτιάξει οστό, οστήτιστο, κάποιος θα φτιάξει σπλάχνα, κάποιος θα φτιάξει εγκέφαλο, μύες και αυτά, αλλά όλα συνδέονται μεταξύ τους. Μια απλή κίνηση να κάνουμε, να σηκώσω το χέρι εδώ όταν είμαι σε όρθια θέση, βλέπουμε ότι βάζουμε δύναμη και στα πόδια μέχρι κάτω, στα πέλματά μας. Άρα όλα συνδέονται για να κάνουμε μια κίνηση. Υπάρχουν ας πούμε οι πρωταγωνιστές μίεση, σταθεροποιοί, εξοδετεροποιοί, ανταγωνιστές και όλα αυτά συνεργάζονται απόλυτα. Έτσι συνεργάζονται και τα κύτταρα μεταξύ τους. Τώρα, αυτό που θέλουμε να πούμε ότι ένα κύτταρο έχει 1,4 βολτ και όλος μας ο οργανισμός που αποτελείται από τουλάχιστον 50 τρισεκατομμύρια κύτταρα, ουσιαστικά μπορούμε να πούμε ότι έχουμε 700 τρισεκατομμύρια βολτ. Και δεν τα έχω μόνο εγώ, τα έχετε κι εσείς, τα έχει όλος ο κόσμος. Αυτά τα κύτταρα ως προς το κέντρο έχουν μια αρνητική τάση και όσο πάνε προς την περιφέρεια έχουν μια θετική τάση. Είναι σαν μια μπαταρία, λέει, συν, λιν. Όταν εκπαιδευτούμε πάνω σε αυτό και μπορούμε ας πούμε με το διαλογισμό ή με το να είμαστε παρατηρητές ή να κάνουμε πολλές θεραπείες, βλέπουμε ότι αποκτάμε ένα χάρισμα, θα το έλεγα. Όχι, μια ικανότητα θα έλεγα. Μια αυτή δύναμη, η ικανότητα. αυτή είναι η δύναμη που έχετε. Εγώ το βίωσα ως δύναμη όλο αυτό το πράγμα που σας χαρακτηρίζει. Ωραία. Ως ενέργεια που απορρέει από μέσα σας. Έτσι ακριβώς αυτό ήταν το συναίσθημα που είχα. Θα πούμε το εξής τώρα. Γίνεσαι ικανός στην πορεία όταν κάνεις πάρα πολλές, αλλά όταν ας πούμε και κάποιος έχει ένα χάρισμα, τότε αυτή η θεραπεία απογειώνεται. Εγώ εκπαιδεύτηκα σε εναλλακτικές θεραπείες και κάνοντας πάρα πολλές θεραπείες, ξαφνικά έβλεπα ότι το σώμα αρχίζει και
δονείται και αρχίζει και κάνει κυματοειδείς μορφές και αρχίζει και ανταποκρίνεται στη θεραπεία. Αυτό που νιώσετε κι εσείς δηλαδή μέσα σε αυτή τη δύναμη, την οποία μπορεί να είναι κυματοειδής, να πηγαίνει μία προς τα πόδια, μία να ανεβαίνει προς το κεφάλι, να κάνει κινήσεις στο σώμα. Όλο αυτό είναι μία ενέργεια η οποία μεταγγίζεται από τη δική σας, από τη δική μου και από το σύμπαν. Από την πρώτη μου ανάσα. Ναι. Από την πρώτη μου πνοή, από όπως την προείπατε. Ναι, δύναμη που έχετε μέσα σας. Κάποιοι χρειάζονται μία βοήθεια. Γι' αυτό είμαστε εμείς οι θεραπευτές, οι οποίοι πραγματικά εκείνη την ώρα προσπαθούμε να μεταγγίσουμε αυτή την ενέργεια και να συντονιστούμε και να γίνουμε ένα. Ο θεραπευόμενος, ο θεραπευτής, αλλά και όλο το σύμπαν. Συνομωτεί όλο το σύμπαν γύρω μας για όλο αυτό. Βεβαίως, δηλαδή. Έτσι είναι. Και πραγματικά αυτή η θεραπεία που μπορεί να δούμε σε κάποιο βίντεο δράσει σε κυταρικό επίπεδο. Δηλαδή, όταν δράμε σε κυταρικό επίπεδο και αρχίζουν όλα τα κύτταρα μεταξύ τους και συνεννοούνται, βλέπουμε πώς μπορεί να έχει έρθει μια πάθηση. Μεταδίδουν τις πληροφορίες δηλαδή το ένα στο άλλο. Το ένα στο άλλο, ναι. Και ουσιαστικά βλέπουν το δρόμο πώς μπορεί να ήρθε μια πάθηση. Οποιαδήποτε πάθηση και να είναι αυτή. Και μπαίνει σε λειτουργία ο μηχανισμός αυτοίασης λοιπόν και ουσιαστικά βλέπει το δρόμο και κάνει, αν από εδώ ξεκίνησε στην αρχή για να φτάσει εδώ, σε ένα τελικό στάδιο και να έχουμε μια ασθένεια διαγνωσμένη πλέον στην ύλη, αρχίζει και κάνει ακριβώς την αντίθετη πορεία για να φύγει προς τα έξω, να τη βγάλει από την ύλη. Και να γίνει, γιατί το σώμα μας έχει την τάση να μας κρατάει υγιείς. Γι' αυτό έχουμε και το ανοσοποιητικό μας σύστημα. Για να μας κρατήσει υγιείς. Δεν θα το είχαμε. Ναι. Και ουσιαστικά δρώντας ο μηχανισμός αυτοίασης φτάνουμε σε μια ισορροπία. Αυτή η ισορροπία όμως μας φέρνει υγεία. Αυτή η ισορροπία μας φέρνει την ίαση. Την ίαση, ναι, ακριβώς. Πόσες συνεδρίες πάνω σε σώματα έχετε κάνει, κύριε Φακύρη? Αυτή τη στιγμή... Για να έχετε αυτή την πείρα δηλαδή, για να μας μεταδώσετε όλα αυτά. Αυτή τη στιγμή έχουμε ξεπεράσει 9.000 θεραπείες. Μπράβο σας. Πάρα πολλά περιστατικά, δηλαδή εμείς δεν ξεχωρίζουμε την ασθένεια, δηλαδή ότι ασχολούμαστε με αυτό μυοσκελετικά ή ψυχοσωματικά ή ας πούμε κατάθλιψη που μπορεί να έχει άλλος ή αυτοάνωσο. Για μας το θέμα είναι ότι δεν υπάρχει ασθένεια, υπάρχει ασθενής. Δηλαδή η ασθένεια βγήκε από το α το στερητικό, τους αρχαίους Έλληνες, και το σθένος, δηλαδή η έλλειψη σθένους, η έλλειψη αυτής της ζωτικής δύναμης, αυτής της ζωτικής αρχής. Εμείς είμαστε αυτοί που μαζί με το θεραπευόμενο, στο ταξίδι αυτό το συμπαντικό, επανααποκτούμε αυτό το σθένος, με αποτέλεσμα το ίδιος ο οργανισμός να φέρει την ίαση. Στην ουσία δηλαδή ο οργανισμός γνωρίζει πώς μπορεί να ιαθεί και αυτό είναι το ζητούμενο. Δεν ψάχνουμε να βρούμε τη ζημιά, την ασθένεια, ψάχνουμε να βρούμε την υγεία. Και την υγεία την ξέρει πάρα πολύ καλά το ίδιο το κύτταρο, αρκεί να μπορεί να ενεργοποιηθεί. Επίσης όλο αυτό τώρα, μιας και μιλάμε για ασθενείς και ασθένειες και αυτά, να πούμε το εξής. Όπως προηγουμένως είπαμε ότι και το ενεργειακό πεδίο είναι το ίδιο, όπως αν θα πάρω ας πούμε αιματολογικές εξετάσεις και φανεί μία νόσος για παράδειγμα, αυτή η νόσος έχει φανεί πιο πριν στο ενεργειακό πεδίο απ' έξω. Εδώ θα μπορέσουμε να δούμε το βίντεο για παράδειγμα για τον κύριο που είναι υγιής και έχει ένα πολύ καλό ηλεκτρομαγνητικό πεδίο γύρω του και έχει μόνο μία πάθηση, ένα έξιμα στο δέρμα. Όπως το βλέπουμε να κινείται γύρω-γύρω, βλέπουμε σε κάποιο χαρακτηριστικά σημείο, σημαδάκια που ξεχωρίζουν. Και ξεχωρίζουν. Αυτός ο άνθρωπος είναι 99% υγιής. Ωραία. Υπάρχει όμως και κάποιο άλλο βίντεο που μπορούμε να δούμε ότι έχουμε πρόβλημα στα γεννητικά όργανα γιατί έχουμε προσβληθεί από τον ιό του HPV και εδώ βλέπουμε πώς γίνεται αυτό το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Χαρτογραφούνται γύρω από τα ηλεκτρομαγνητικά πεδία τα σημεία ακριβώς που πάσχει ο ασθενής. Ναι, βεβαίως. Και βλέπουμε πώς είναι αυτό το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο και δεν υπάρχει αυτή η προστασία και οτιδήποτε υπάρχει στο σύμπαν ή στο περιβάλλον μπορεί να φτάσει πολύ εύκολα στην ύλη. Ένας άνθρωπος που έχει πολύ καλό ανοσοποιητικό σύστημα, τότε αυτό ο κύκλος και αυτή η άβρα που συνηθίζεται να λέγεται ηλεκτρομαγνητικό πεδίο είναι,
αυτή είναι ολοκληρωμένη και δεν έχει αυτές τις λεγόμενες τρύπες. Και έτσι αυτός, ας πούμε, μπορεί να βρεθεί σε ένα χώρο που να υπάρχει μία ίωση, για παράδειγμα, αλλά δεν παθαίνει τίποτα, ενώ ο άλλος θα πάθει. Γιατί ο άλλος είναι επιβαρημένο το ηλεκτρομαγνητικό του πεδίο. Κατά αυτή την έννοια, λοιπόν, βλέποντας το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, μπορούμε και να θεραπεύσουμε αυτό, αλλά και να προλαμβάνουμε. Και είναι ζητούμενο εδώ πέρα να ξέρουμε ότι ένας ενεργειακός θεραπευτής, και τουλάχιστον στο δικό μας κέντρο, μπορούμε να αντιληφθούμε αυτό το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, και το ίδιο το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, τα ίδια τα κύτταρα ουσιαστικά, μας οδηγούν πού θα βάλουμε τα χέρια για να εργαστούμε με την πάθηση του καθενός, για να ψάξουμε να βρούμε την υγεία. Είναι φοβερό αυτό, έτσι. Είναι φοβερό. Εγώ έχω τις εικόνες που έχω ζήσει, τις οποίες θα περιγράψω αργότερα στο τέλος της συνέντευξης, γιατί θέλω και ο κόσμος να καταλάβει τι ακριβώς ήταν αυτό που έζησα, γιατί αν δεν το δει και δεν το πω, δεν θα το καταλάβει κιόλας. Να σας πω κάτι τώρα, να δούμε και ένα βιντεάκι για έναν κύριο ηλικιωμένο, ο οποίος έχει ένα πρόβλημα, φαίνεται στο ηλεκτρομαγνητικό του πεδίο, που έχει ένα πρόβλημα στον ώμο, είχε ένα πρόβλημα στη μέση. Που είναι το πιο συνήθες φαινόμενο αυτό, το πρόβλημα στη μέση. Ναι. Και έχει και πρόβλημα στα κινητικά του όργανα, και έχει και κάποιο πρόβλημα στο αίμα, το οποίο, ας πούμε, πάει να το γυρίσει κάτι σε μια κακοήθεια. Ήρθε στο κέντρο, κάναμε 1,5 χρόνο μια αγωγή καλή, και αυτό έχει σταθεροποιηθεί, δεν έχει υποτροπιάσει. Ναι, καθόλου. Τίποτα. Δηλαδή δεν υπάρχει, και στις εξετάσεις του φαίνεται καθαρά ότι έχει γυρίσει προς τα πίσω. Και μάλιστα είναι και σε μεγάλη ηλικία. Και η ενέργειά του στην καθημερινότητα, ας πούμε, κάνει δουλειές που δεν έκανε πριν. Φαίνεται, έχει ενεργοποιηθεί όλος του οργανισμός. Ναι. Είναι βασικό αυτό. Από τα πρώτα πράγματα που βλέπεις από την πρώτη θεραπεία είναι αυτό, ότι σηκώνεσαι πάνω από την πρώτη θεραπεία και νιώθεις μία διαφορά. Και στην καθημερινότητα φαίνεται, εκεί, ας πούμε, που η καθημερινότητα μας είναι σκληρή, είναι πολλά τα ερεθίσματα, έχουμε δουλειές, έχουμε άγχος, και όλα αυτά μπορούν να καταβάλουν τη ζωτική μας αρχή. Αυτοί και άγχος λιγότερο έχουν, ή το διαχειρίζεται καλύτερο ο οργανισμός, και μεγάλη ζωτική αρχή, μεγάλη ενέργεια που βγαίνει στην καθημερινότητα. Δεν κουράζονται, αισθάνονται πιο καλά, αλλάζει η διάθεσή τους, αλλάζει η ψυχολογία τους. Και συμβαίνουν και πολλά θετικά πράγματα για τους. Εγώ αυτό παρατήρησα μετά τη συνεδρία μας. Όταν ξέρετε, όλα γίνανε διάφορα πράγματα που όλα ήταν ως προς το καλύτερο. Εντάξει, αυτό δεν ξέρω τι ενεργοποιήσετε εκεί πέρα. Ενεργοποιήσατε πολύ ωραία πράγματα, να ξέρετε. Σε κάποια άλλη στιγμή, ή, ας πούμε, σε μια ημερίδα που σκεφτόμαστε να κάνουμε. Να σας πω εδώ ότι παρουσιάσαμε αυτή την χειροπαθητική θεραπεία κυταρικής ενεργοποίησης πριν 2 χρόνια στο Χατζηγιάννιο. Ήταν sold out η ημερίδα αυτή. Υπήρχε μεγάλο ενδιαφέρον. Μα ο κόσμος ενδιαφέρεται πραγματικά, αλλά δεν ξέρει πού μπορεί να απευθυνθεί για να μάθει, για να δει, για να κατανοήσει. Όχι μόνο μία, πολλές ημερίδες θα πρέπει να πραγματοποιήσετε, και όχι μόνο στη Θεσσαλία, που η Θεσσαλία θεωρώ ότι είναι λίγο πίσω, μπορεί να πάει και λίγο πιο μπροστά, γιατί έχει καλούς θεραπευτές. Και εδώ θα πρέπει αυτό που έζησα εγώ να μεταφερθεί και λίγο παραπέρα. Είστε άξιος να το κάνετε, πραγματικά σας το λέω, και θα είναι κρίμα αν σταματήσετε αυτή τη γνώση που μεταδώσετε σε μένα, να μην τη μεταδώσετε και σε άλλα άτομα. Καταρχήν, δεν είναι τυχαίο που εδώ άφησε την τελευταία του πνοή ο Ιπποκράτης. Άρα έχουμε από τη μία τον Ιπποκράτη. Να σας πω, έχουμε από τη Μαγνησία το Γκένταυρο Χείρο. Έχουμε στα Τρίκαλα τον Ασκληπιό. Δηλαδή, δεν υπάρχει περίπτωση εδώ στη Θεσσαλία να μην υπάρχει προσέγγιση ολιστική. Σωστό, από εδώ ξεκινήσαν όλα. Πιο πίσω και πω ότι δίπλα μας είναι ο Όλυμπος, και πιο παλιά με τους μύθους, με τους θεούς και αυτά, σίγουρα κάποιοι άνθρωποι θα είχαν χαρίσματα και τους θεοποιούσαν. Τι να κάνουμε, έτσι είναι. Έτσι είναι. Στο Χατζηγιάννιο, εκεί τι ετοιμάζετε, για πείτε μας, κύριε Σπακύρη. Τώρα σκεφτόμαστε να κάνουμε μια άλλη παρουσίαση, να κάνουμε μια παρουσίαση για το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, αυτό που βλέπουμε στα βιντεάκια, και να δούμε πώς μπορούμε να έρθουμε σε επαφή με το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, πώς μπορούμε να κάνουμε, ας πούμε, σαν μια εντός παρενθέσεως, να μην παρεξηγηθώ από την επιστημονική κοινότητα, είναι σαν μια μικρή μαγνητική,
Δηλαδή, βλέπουμε το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο και αντιλαμβανόμαστε τι έχει ο Σκιαγραφείτε τα μαγνητικά πεδία του ανθρώπου. Ναι, ναι. Αυτά τα βιντεάκια που είδαμε προηγουμένως είναι από ένα μηχάνημα βιοσυντονιστικό, το οποίο και αυτό έχει πάρει άδεια από το Υπουργείο Υγείας εδώ στην Ελλάδα. Να πούμε ότι είναι καθόλου νόμιμα. Όλες οι θεραπείες είναι πιστοποιημένες. Δεν είναι... Γιατί κυκλοφορούν και πολλές απομιμήσεις, γι' αυτό το λέω, καταλάβατε. Και ο κόσμος πρέπει πια να προσέχει που πάει και πού απευθύνεται. Γιατί ο καθένας στον πόνο του πάνω μπορεί πραγματικά να πιστέψει τον οποιονδήποτε. Σωστό. Θα πρέπει ουσιαστικά όποιος εκπαιδεύεται να έχει γνώσεις ανατομίας, φυσιολογίας, δηλαδή να έχει κάνει κλασικές σπουδές. Δεν εννοείται αλλιώς. Υπάρχουν χαρισματικοί άνθρωποι, αλλά και αυτοί για να μπορέσουν να εξελιχθούν θα πρέπει να κάνουν τέτοιες σπουδές. Πιο παλιά είχαμε ικανούς και χαρισματικούς ανθρώπους που τους ονομάζαμε πρακτικούς. Ναι, αυτό έχει εκλείψει πλέον ή τείνει να εκλείψει, γιατί ουσιαστικά όλο αυτό αρχίζει και αποκτά ένα επιστημονικό υπόβαθρο και ουσιαστικά αυτό θέλουμε να δείξουμε κι εμείς, ότι όλο αυτό που κάνουμε στηρίζεται επιστημονικά, θέλουμε να κάνουμε έρευνα πάνω σε αυτό και να δείξουμε τα αποτελέσματα στον κόσμο, στην Ελλάδα πρώτα και μετά σε όλο τον κόσμο. Δεν είναι καλό. Εμείς δώσαμε τα φώτα του πολιτισμού, ξεκινήσαμε την ιατρική και πρέπει να ξαναγυρίσουμε στις ρίζες μας. Τώρα μου έρχεται να γελάσω λέγοντας αυτό το σλόγγαν που ακούμε πολλές φορές, έτσι, εμένα μου είναι λίγο νοσταλγικό αυτό, που λέει, ας πούμε, ότι είμαι τόσο πολύ μπροστά, λέει, που όταν κοιτάω πίσω βλέπω το μέλλον. Έτσι θα έπρεπε να είναι η πραγματικότητα όμως. Ναι, δηλαδή βλέπουμε αυτή τη στιγμή ότι έχουμε έναν τέτοιο μεγάλο πολιτισμό που πολλές φορές αυτός ο αρχαίος πολιτισμός δεν έχει μεταγγιστεί στην καινούργια γενιά. Εγώ ψάχνοντας και κάνοντας τόσες πολλές θεραπείες, όπου και να έμπαινα στο ίντερνετ, πάντα μου έβγαζε Έλληνες, αρχαίους Έλληνες. Δηλαδή το είχαν πει. Υπήρχε από παλιά. Ναι, υπήρχε αυτή η γνώση και είναι κρίμα να χαθεί. Γι' αυτό και εμείς θέλουμε να αφήσουμε το αποτύπωμά μας πάνω σε αυτό και γι' αυτό το λόγο δεν θέλουμε ούτε να μονοπολίσουμε το χώρο ούτε τίποτα. Ίσα ίσα εμείς σκεφτόμαστε αυτή τη γνώση να τη δώσουμε, γι' αυτό σκεφτόμαστε να κάνουμε σεμινάρια. Ήδη που πάρα πολλοί συνάδελφοι θέλουν και ενδιαφέρουν και μας είπαν ότι κράτησέ μου θέση, άμα ξεκινήσει σεμινάρια. Είπαμε ότι από το Σεπτέμβριο θα ξεκινήσουμε τα σεμινάρια, το πρώτο σεμινάριο που θα δοθεί για την χειροπαθητική και πραγματικά θα χαρώ κάποιος μαθητής να γίνει καλύτερος από το δάσκαλο. Γιατί αυτή είναι η εξέλιξη, έτσι πρέπει να... Εγώ θα είμαι εκεί να σας το καλύψω, να ξέρετε, σας το λέω από τώρα. Ωραία, θα χαρούμε πολύ. Θα χαρούμε πολύ. Κύριε Φακύρη, εγώ ήρθα σε εσάς, ξάπλωσα σε ένα κρεβάτι και με ξεκλειδώσατε, πήρε ένα δευτερόλεπτο, νομίζω δεν πήρε παραπάνω. Ναι. Είναι όλοι οι άνθρωποι το ίδιο. Ποιοι άνθρωποι έρχονται σε εσάς, μετά από τι τους βασανίζει και έρχονται και φτάνουν σε εσάς? Ποια περιστατικά βλέπετε? Ναι, υπάρχουν περιστατικά τα οποία ακούνε και έρχονται με την πρώτη φορά, γιατί κάποιος έγινε καλά και το άκουσε και λέει, αν θες πήγαινε εκεί. Και έρχεται και γνωρίζει που έρχεται. Στην αρχή όμως, τα πρώτα χρόνια ήταν πολύ δύσκολα για μένα, μιας και δεν είμαι από τη Λάρισα. Έπρεπε να αποδείξω. Και για να αποδείξω έπρεπε να έχω αποτελέσματα. Και όταν δεν ήξερε ο κόσμος, αυτός ο κόσμος είχε απευθυνθεί σε κλασικό, στην κλασική ιατρική. Ναι, είχε πάει στον ένα γιατρό, είχε πάει στον άλλον, δεν έβρισκε την ίασή του. Είχε περάσει, πολλοί περάσαν από... Δεν θέλω να θίξω την ιατρική, ίσα συνεργαζόμαστε και με γιατρούς και είναι και και το... πρέπει να είναι πια η ιατρική, να συνεργάζεται. Είναι και το τέλειο αποτέλεσμα δηλαδή για μένα, γιατί έχουμε περιστατικά τα οποία τα παρακολουθούν οι γιατροί. Αυτό να γνωρίζει ο κόσμος, γιατί οι περισσότεροι μπορεί να γνωρίζουν, να πούν θα πάω σε αυτόν τον κύριο εκεί και δεν θα ξαναδώ τον γιατρό μου, δεν θα έχω δικαίωμα να μιλήσω με κάποιον γιατρό ή δεν θα πάω να κάνω εξετάσεις, μπορεί να μην χρειαστεί να πάρω χάπια. Να μην φοβάται ο κόσμος. Όχι βέβαια. Θα μπορέσει κανονικά να ακολουθήσει μια θεραπεία σε συνεννόηση, θα έχει και καλύτερο αποτέλεσμα, πιστεύω εγώ. Ναι. Απλώς εμείς λέμε ότι γίνεται κατανάλωση, υπερκατανάλωση φαρμάκων, είμαστε ενάντια σε αυτό. Δηλαδή, όταν έχει μπει ένα δηλητήριο μέσα στην ύλη, ίσως χρειάζεται ένα δηλητήριο να βγει.
Ωραία, αυτό να το δεχτούμε. Ναι. Αλλά για το παραμικρό να δίνουμε πολλά όπως φάρμακα. έγινε και με τις αντιβιώσεις που έχει γίνει υπερκατανάλωση. Ακριβώς. Πιστεύω ότι περισσότεροι πια έχουν ενημερωθεί για αυτό το θέμα. Σίγουρα. Εγώ στο μεταπτυχιακό που κάνω στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας εδώ, στο Πανεπιστημιακό, οι γιατροί, οι φωτισμένοι, δηλαδή είναι όλοι κατοξευμένοι στο χώρο τους πραγματικά και μιλάνε για αυτά τα πράγματα, ότι δεν πρέπει, και εμείς οι Έλληνες είμαστε, αν θυμάμαι καλά, στο 4ο επίπεδο, δηλαδή ότι έχουμε πάρα πολύ κατανάλωση αντιβιώσεων και αυτά και έχουμε θυστεί στα φάρμακα. Ναι, έχουμε θυστεί. Και τώρα προσέχουμε πάρα πολύ. Σε εσάς όταν έρχονται εκεί, αντιμετωπίζετε στην αρχή το βλέμμα αυτό που δεν πιστεύουν αυτό που θα έρθει? Ναι. Τώρα αυτή τη στιγμή έχουμε φτάσει σε ένα επίπεδο που ο κόσμος που έρχεται σε εμάς πιστεύει γιατί έχει ακούσει. Υπάρχουν και αυτοί που είναι οι άπιστοι ομάδες, όπως ήμουν εγώ στην αρχή, που δεν πίστευα. Ήσασταν ο ίδιος, έτσι. Ναι, όπως σαν και εμένα την πάθατε κι εσείς. Ναι, ακριβώς. Είναι φυσιολογικό. Είναι φυσιολογικό γιατί στην παιδεία μας υπάρχει αυτό το πράγμα. Έχουμε καλογηθεί έτσι. Θα πάμε στο γιατρό να μας πει τι έχουμε και να πάρουμε το φάρμακο. Δηλαδή, κάποιοι ασθενείς ακούω που λένε ότι πήγα σε αυτόν τον γιατρό και δεν μου έδωσε τίποτα. Γιατρός είναι αυτός. Εντάξει, οι καινούργιοι γιατρές και οι παλιοί βέβαια κοιτάνε να δίνουν λιγότερα χάπια πλέον, λιγότερα φάρμακα. Και κοιτάνε να το κάνουν καλά τον άνθρωπο πραγματικά και ενδιαφέρονται. Και αυτό είναι πολύ ελπιδοφόρο. Η πιο συχνή ασθένεια που βλέπετε, κύριε Φακύρη, που έρχεται σε εσάς, ποια είναι και η πιο δύσκολη που έχετε αντιμετωπίσει? Είναι το πιο δύσκολο περιστατικό, το θυμόσαστε? Το πιο δύσκολο περιστατικό, εντάξει, τώρα δεν ξέρω να το αναφέρω. Την ασθένεια μόνο και την έκβαση της πορείας αυτού του ασθενούς. Δεν ήταν θετική η έκβαση. Μιλάμε για καρκίνο παγκρέατος, στο 4ο στάδιο, 32 χημειοθεραπείες, είχε στεγνώσει ο άνθρωπος. Κάναμε θεραπεία, τώρα δεν ξέρω αν θα είναι καλό να μην φοβηθεί και ο κόσμος, αλλά τέλος πάντων την ώρα που κάναμε θεραπεία άρχισε να μυρίζει ο χώρος ψόφιο, έτσι, μια δύσκολη μυρωδιά, τη μύριζε και ο ίδιος και ο φίλος του που ήρθαν μαζί και είχε πάρα πολύ πόνο, με φώναξε να φύγω, να πάρω τα χέρια μου πάνω του γιατί μπορούσε πάρα πολύ. Ενεργοποιήθηκε. Και εκείνη τη στιγμή, ναι, όπως τραβήχτηκα, μπήκα στα ηλεκτρομαγνητικά πεδία και άρχισαν το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο να μου κινεί το χέρι και ξαφνικά άρχισε να βγαίνει από μέσα αυτό το πρόβλημα. Εντάξει, ο άνθρωπος δεν έζησε. Λογικό. Ναι. Δεν μπορούμε να κάνουμε και θαύματα. Δεν ξαναπώνεσαι όμως. Να το ξεκαθαρίσουμε και αυτό. Γιατί ο κόσμος καμιά φορά μπορεί να είστε η τελευταία του ελπίδα και να πει θα πάω στον κύριο Φακύρη και θα μπορέσει να μου εξαλείψει όλα τα προβλήματα. Δεν γίνονται αυτά. Αυτά δεν γίνονται ούτε και στην κλασική ιατρική. Κακά τα ψέματα. Όχι μόνο στην ολιστική ιατρική, ούτε και στην κλασική ιατρική και στον καλύτερο γιατρό να πας. Ό,τι να γίνει θα γίνει. Υπάρχει και ο στάθμητος παράγοντας. Τότε ήμουν πιο νέος, πίστευα στην ολική επαναφορά. Εντάξει, το πήρα βαρέως, αλλά με τα χρόνια και κάνοντας πολλές τέτοιες θεραπείες κατάλαβα ότι όταν το πρόβλημα φτάνει βαθιά στην ύλη και είναι χρόνιο, είναι πολύ δύσκολο. Πολύ δύσκολο πραγματικά. Όχι κατόρθωτο, γιατί πάρα πολλοί πιστεύουν και πάρα πολλοί έχουν αυτοϊαθεί και χωρίς να πάνε και σε έναν θεραπευτή, έτσι. Γιατί η πίστη είναι η μεγαλύτερη δύναμη, είναι η κινητήριος δύναμη και ουσιαστικά τη ζωτική αρχή την κάνει τεράστια. Το πιστεύω και εγώ. Ναι. Πάρα πολλοί κόσμος έχουν καταγραφεί και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό που μέσω της πίστης, ας πούμε, πραγματικά, γιατί είναι καλό να πιστεύω ο κόσμος σε κάτι, σε οτιδήποτε πιστεύει ο καθένας. Ναι. Και του δίνει τεράστια δύναμη αυτό το πράγμα. Τώρα, αυτό που θέλω να πω είναι ότι αυτή η θεραπεία δρά κατευθείαν στο κυταρικό επίπεδο. Γίνεται σαν μια πυρηνική έκρηξη μέσα, κάπως έτσι θα μπορούσα να το περιγράψω κάπως έτσι, γιατί έχω ασχοληθεί και με άλλες θεραπείες που μπαίνουν στον οργανισμό και προσπαθούν να λειτουργήσουν το μηχανισμό αυτοΐασης, αλλά πάνε πιο αργά. Με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά βλέπουμε παλιά έκανα 4-5 θεραπείες για να τους φτάσω σε αυτό το επίπεδο, τώρα με την πρώτη θεραπεία
Και να δούμε τώρα στο βιντεάκι αυτή τη στιγμή, άμα θέλετε, να δούμε το δικό σας βιντεάκι, να δούμε πώς αμέσως ενεργοποιήθηκατε. Το βασικό είναι ότι εσείς είχατε καλή πρωταρχική πνοή ζωής, δηλαδή καλή ζωτική αρχή και αμέσως δηλαδή. Δεν θα πάθω τίποτα, κύριε Φακύρη. Έχω πολύ ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Καλό είναι να μας πείτε κι εσείς, δεν λέω εγώ μόνο. Πώς νιώσατε πραγματικά? Πραγματικά μπήκα στο χώρο σας. Με το που μπήκα στο χώρο σας και είδα εσάς και τη Γκιουζέλ, αισθάνθηκα οικία πρώτον και κυρίως. Δηλαδή είναι ένας χώρος ο οποίος δεν πρέπει να τον φοβάται ο κόσμος, είναι ένα θεραπευτήριο. Μου δημιούργησε μία γαλήνη. Με κερδίσατε σαν άνθρωποι, γιατί αυτά που λέγατε ήταν στοχευμένα και φάνηκε ότι έχετε γνώσεις. Ήξερα δηλαδή, επειδή είμαι και ιδία, έχω και ιδία γνώμη πάνω στα θέματα της ιατρικής, ότι σίγουρα δεν θα χάσω το χρόνο μου εκεί μέσα και σίγουρα αυτό που θα ζήσω δεν θα είναι κάτι το οποίο θα μου προκαλέσει κακό, μπορεί να με υποτροπιάσει, να με ενεργοποιήσει άλλα πράγματα. Δεν φοβήθηκα τέλος πάντων, αισθάνθηκα μία ασφάλεια στο χώρο σας. Όταν λοιπόν ξάπλωσα στο κρεβάτι, αυτό που έζησα εγώ δεν έχει καμία σχέση με αυτό που είδα στο βίντεο. Έτσι, γιατί εγώ. Να μην γελάει ο κόσμος που με ξέρει, λέω την αλήθεια, με το που ξάπλωσα νόμιζα ότι τα χέρια σας ήταν πάνω μου στο κεφάλι. Ενώ αργότερα στο βίντεο, όπως βλέπει και ο κόσμος, είναι δίπλα στο κεφάλι μου. Δεν με πιάνεται το κεφάλι. Ήθελα να καθίσω ακίνητη, ήμουν και κουρασμένη, ήθελα να κοιμηθώ. Μόνο αυτό δεν έγινε φυσικά. Τα χέρια μου τα αισθάνθηκα να τα διαπερνάει ρεύμα και τα δύο. Αλλά το πιο συγκλονιστικό για μένα δεν ήταν το ρεύμα που περνούσε από το σώμα μου και έδινε τις εντολές στα χέρια, στα πόδια. Έχω σηκώσει τη λεκάνη μου στον αέρα, πράγμα που για μένα είναι διανόητο. Δηλαδή, στο γυμναστήριο, αν θέλω να το κάνω αυτό το πράγμα, με παρακαλάει η γυμνάστριά μου, δεν γίνεται να είμαι επί τόση ώρα ακίνητη σε αυτή τη θέση και το σώμα μου να μην αισθάνεται. Σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο θυμάμαι ότι δεν είσαστε καν πάνω από το κεφάλι μου, έχετε φύγει πίσω από το κεφάλι μου και μου μεταδίδετε την ενέργεια μόνο με τα χέρια σας και υπάρχει και κενό ανάμεσα. Άκουσα τα 4 στοιχεία που προείπατε, 5, πόσα... Τα 5 στοιχεία από τον Πυθαγόρα, τα είπε και ο Ιπποκράτης για τα 4 στοιχεία. Εγώ ήμουν τυχερή, ένιωσα το νερό, ένιωσα τη φωτιά, τον αέρα, ένιωσα το ρεύμα. Είστε από τους καλύτερους θεραπευόμενους, θα έλεγα. Ίσως επειδή πραγματικά το πίστεψα αυτό το πράγμα και επειδή με βοηθήσατε εσείς να ανοιχτώ ως άνθρωπος, να ανοίξω, γιατί όταν ένας άνθρωπος είναι κλειδωμένος και στον κλασικό γιατρό να πάει να του πει ο γιατρός πάρε 5 πράγματα. Κάνε 5 πράγματα στο σπίτι. Αν αυτός ο άνθρωπος είναι αρνητικός και δεν θέλει να τα κάνει, δεν θα κάνει τίποτα. Τίποτα δεν θα πετύχει. Αυτό το πράγμα ήταν πρωτόγνωρο για μένα. Δεν ήξερα καν ότι έχω τόση δύναμη να τα κάνω όλα αυτά. Το βασικότερο είναι ότι η σφιγμή σας και η αναπνοή σας είναι όπως όταν κοιμόμαστε. Δηλαδή έτσι ήταν, όντως. Ήμουν σε πλήρη ηρεμία. Η μόνη σύγχυση που ήταν στο κεφάλι μου ήταν στον εγκέφαλο μου, σκεφτόμουν. Τα χέρια μου τα έχω πάνω τόση ώρα. Θέλω να τα κατεβάσω. Πάω να τα κατεβάσω, μα δεν κατεβαίνουν. Γιατί δεν κατεβαίνουν τα χέρια μου? Ποιος τα ορίζει αυτά τα χέρια εκείνη την ώρα? Ποιος μου όριζε τα χέρια? Η ενέργεια που μου στέλνατε εσείς. Τα κύτταρα ενεργοποιηθήκανε και ξέρουν τον τρόπο πώς θα ξεμπλοκάρετε. Και ουσιαστικά κάνουν όλες τις κινήσεις αυτές για να ξεμπλοκάρει το σώμα και να ρέει η ενέργεια από μέσα χωρίς αντιστάσεις και ουσιαστικά να φέρει την ισορροπία, το δεξί με το αριστερό, το πάνω με το κάτω, το μέσα με το έξω. Έτσι λειτουργεί ο οργανισμός και έτσι έρχεται η ίαση, η πραγματική ίαση. Γιατί όπως έλεγε και ο Στυλ, ο οποίος εφήβρε την οστεοπαθητική στην Αμερική, που διδάσκεται στα πανεπιστήμια, είναι η ιατρική μέθοδος, έλεγε ότι ο καθένας μπορεί να βρει, λέει, την ασθένεια. Το θέμα είναι ποιος μπορεί να βρει την υγεία. Αυτό. Και ουσιαστικά αυτός που μπορεί να βρει την υγεία δεν είναι ούτε ο θεραπευτής, ούτε ο γιατρός, είναι ο ίδιος ο μηχανισμός. Ο ίδιος ο μηχανισμός που έχουμε όλοι μας μέσα. Γι' αυτό έχουν και πολλοί, έχουν αυξηθεί τα αυτοάνωσα πια. Γιατί μόνοι μας πια πολεμάμε τον εαυτό μας. Και μόνοι μας μπορούμε να το κάνουμε και καλά. Οι συγκρούσεις που έχουμε στο μυαλό μας, τα θέλω μας, τα πρέπει μας, η καρδιά, το μυαλό, όλα αυτά δημιουργούν συγκρούσεις και έτσι τα ίδια τα κύτταρα επιτίθενται σε άλλα κύτταρα στον οργανισμό. Εγώ ενεργοποιήθηκα από την πρώτη συνεδρία. Και μετά... Να πούμε και για τη Σάσα. Ναι, φυσικά, για την παραγωγό μας, την αγαπημένη, την κυρία Αποστολοπούλου. Τι την κάνετε εκεί πέρα? Που ήρθε η κυρία Αποστολοπούλου την πρώτη φορά, ήρθε
Αρνάκι. Τη δεύτερη όμως πραγματικά νομίζω ότι έζησε κάτι περισσότερο από αυτό που έζησα εγώ. Ναι. Εντάξει, είχαμε την πρώτη φορά η οποία πήγε πολύ καλά πραγματικά, δηλαδή ενεργοποιήθηκαν τα χέρια της, όλο ο άνω κορμός και δεν άνοιξε καλά προς τα κάτω. Συνήθως από τη μέση και κάτω είναι το πιο δύσκολο να ανοίξει, γιατί εκεί μαζεύονται όλες οι τοξίνες και από εκεί προσπαθείς να γεωθείς και να ανοίξει ο οργανισμός για να ρέει καλύτερα η ενέργεια. Συνήθως το πάνω απευθύνεται αν πάμε στην κινέζικη ιατρική, είναι το Yang και το κάτω είναι το Yin. Συνήθως το Yin είναι πιο δύσκολο, γιατί είναι πιο βαθιά. Και γι' αυτό στη δεύτερη φορά ενεργοποιήθηκε πάλι το Yang και έδωσε μετά δύναμη στο Yin και άρχισε να ενεργοποιούνται και να νιώθει μέσα και τα εσωτερικά της όργανα και σιγά σιγά ανέβαινε προς τα πάνω και έφτασε στα σπλάχνα της, μετά στο πνεύμα, στην καρδιά και μετά έφτασε και στο μυαλό και έχουμε, ας πούμε, μια δυνατή ψυχοσωματική απελευθέρωση. Το βασικό είναι ότι όταν έρχεται κάποιος και το βιώνει αυτό και άμα σου το έλεγα ή το βλέπεις, ας πούμε, στο βίντεο τώρα που μπορεί να βλέπω, θα το πεις, ξέρετε τι μου λέει? Όχι. Μόνο τον το βιώνει. Αυτό είναι βασικό. Πρέπει να το βιώσεις. Αλλιώς δεν γίνεται, όντως δεν γίνεται να το κατανοήσεις. Ό,τι και να πούμε εδώ αυτή τη στιγμή, όσο σηκώνεις και να δούμε, αν ο κόσμος δεν το δοκιμάσει, δεν μπορεί να καταλάβει γιατί μιλάμε. Σίγουρα. Η αλήθεια είναι αυτή. Σίγουρα. Και η αίσθηση αυτή που αποκομίζουμε δεν είναι φόβος, είναι η αίσθηση ότι ανακουφίζεσαι. Ακόμα και όταν υπάρχει ένας μυοσκελετικός πόνος, ένα μπλοκάρισμα δυνατό, την ώρα που ελαφρώς μπορεί να πονάς, να έχεις μια ελαφρή αίσθηση πόνο, αμέσως μετά έχεις την αίσθηση της ανακούφισης. Και όταν σηκώνεσαι, δηλαδή σηκώνεσαι τώρα, τουλάχιστον 45 λεπτά θέλει η θεραπεία για να τελειώσει. Υπάρχουν θεραπείες που, ας πούμε, κάνουν 1,5 ώρα, έχουμε κάνει και θεραπείες, ας πούμε, μέχρι 3,5 ώρες σε πολύ βαριά περιστατικά. Υπάρχουν θεραπείες οι οποίες ο θεραπευόμενος, να μην λέμε ασθενής, δεν μου αρέσει η λέξη, ο θεραπευόμενος κοιμάται και δεν θυμάται τίποτα και τότε γίνεται πραγματικά ανάπλωση στα κύτταρα του εγκεφάλου. Αυτό να μου το κάνετε εμένα μια μέρα. Θα μ' αρέσει. Θα κοιμηθώ λίγο. Εσείς μπήκατε κατευθείαν στην κίνηση, ναι. Υπάρχουν περιστατικά που έχουν την αίσθηση αυτή της κινητικότητας, υπάρχουν περιστατικά που έχουν την αίσθηση του νερού, βιώνουν σαν να είναι μέσα στο νερό, υπάρχουν περιστατικά που νιώθουν. Μέχρι εδώ πέρα πάνω το νερό, αφού γύρισα και το κεφάλι μου, γιατί αισθανόμουν ότι ερχόταν πάνω μου νερό. Ναι. Πραγματικά. Ναι. Μα γι' αυτό και αυτά τα βιώσαν και οι αρχαίοι Έλληνες και γι' αυτό τα αναφέρουν. Δεν τα αναφέρουν τυχαία, ότι υπάρχει το αιθερικό επίπεδο, το οποίο περιέχει όλα τα στοιχεία. Υπάρχει ο αέρας και στη φύση υπάρχει αέρας. Ό,τι υπάρχει στο σύμπαν υπάρχει μέσα μας. Δεν υπάρχει. Δονείται το σύμπαν, δονούμαστε εμείς. Δονούμαστε εμείς, δονείται το σύμπαν. Αυτό που, να το θυμηθώ λίγο που λέει, αυτό που λέγανε παλιά, στην Αθηνά και χειρακίνη, ουσιαστικά, εάν το θέλεις πολύ, θα συνομωτήσεις και το σύμπαν. Να δηλαδή, το πάρεις κιόλας. Ναι, από τη σκέψη και μόνο, που έχει δύναμη και σκέψη και ο εγκέφαλος, κάποια άλλη φορά θα δούμε τι δόνηση προκαλεί ο εγκέφαλος, τι δόνηση προκαλούν τα χέρια, τι δόνηση προκαλούν τα μάτια, να τα φέρουμε, να τα δείξουμε, να τα ξέρει ο κόσμος. Το βασικότερο είναι ο εγκέφαλος, πραγματικά. Και υπάρχουν και μηχανήματα πραγματικά που κάνουν μέχρι και νοημοσύνη, τεχνική νοημοσύνη έχουμε φτιάξει σαν... Αλήθεια. Ναι, βέβαια, σαν επιστήμονες. Τώρα, εγώ πιστεύω ότι ο εγκέφαλος είναι το ανώτερο όλο. Δηλαδή, δεν μπορεί ένα μηχάνημα να συγκριθεί με έναν εγκέφαλο. Λένε, ας πούμε, ότι αυτή τη στιγμή έχουμε τα κομπιούτερ 5ης γενιάς, ας πούμε, και ο εγκέφαλος είναι 15ης γενιάς. Δεν μπορεί να συγκριθεί, όχι. Ναι. Και πιστεύω ότι όλα ξεκινάνε από εκεί. Κύριε Φακύρη, πόσες συνεδρίες χρειάζεται ο καθένας θεραπευόμενος? Ναι. Τώρα, ο καθένας θεραπευόμενος, να σας πω. Υπάρχουν, ας πούμε, περιστατικά τα οποία είναι χρόνιο. Το χρόνιο χρειάζεται παραπάνω θεραπείες μέχρι να αισθανθεί ο ίδιος ο οργανισμός. Υπάρχουν βέβαια και περιστατικά που είχαν χρόνιο νόσημα και αυτό άμεσο κιόλας και με 2 θεραπείες γίνανε καλά. Αλλά αυτό δεν είναι θέμα του θεραπευτή,
Είναι το θέμα του θεραπευόμενου. Το θεραπευόμενο, τι η ζωτική αρχή έχει από κάτω. Και πολλές φορές, ας πούμε, γίνεται αυτό ότι πάει κατευθείαν στο αρχικό αίτιο και με το που θεραπεύει το αρχικό αίτιο, αν είναι, ας πούμε, για παράδειγμα εδώ, όλα μετά τα άλλα τα συμπτώματα πέφτουν σαν ντόμινο και δεν υφίσταται πλέον. Υπάρχουν και θεραπευόμενοι οι οποίοι πάνε, όπως καθαρίζουμε το κρεμμύδι με τις φλούδες, ας πούμε κάθε φορά 7 επίπεδα και φεύγουν και τα συμπτώματα από αυτά και μετά να πάνε ακόμα πιο βαθιά και πιο βαθιά μέχρι να φτάσουν στο αρχικό αίτιο. Αλλά αυτό δεν μπορώ να το ξέρω εγώ. Εξ αρχής. Τα ξέρω ο ίδιος ο οργανισμός. Ναι, ο οργανισμός. Δηλαδή έρχεται ένα απλό, να πούμε, ένας πονοκέφαλος. Όλοι οι πονοκέφαλοι έρχονται από το ίδιο πρόβλημα, όχι. Όχι. Δηλαδή, ένας πονοκέφαλος μπορεί να πάει καλά με την πρώτη θεραπεία, ένας πονοκέφαλος που μου είχε, ας πούμε, ήθελε 9 θεραπείες, που είναι απλό. Που είναι κάτι απλό. Ναι, αλλά και τα μυοσχηλητικά, ας πούμε, είναι πιο απλά. Αλλά πολλές φορές και τα μυοσχηλητικά έχουν από πίσω ψυχοσωματικά. Και πρέπει να λυθεί το πρόβλημα αυτό για να λυθεί και το πρόβλημα στην ύλη. Στον εγκέφαλο, δηλαδή στη ψυχή, που είναι πιο δύσκολο. Ωραία. Τώρα, υπάρχουν περιστατικά τα οποία έχει φτάσει τόσο πολύ το πρόβλημα στην ύλη που πραγματικά και έχουμε σηκώσει και τα χέρια ψηλά. Δηλαδή, υπάρχουν πραγματικά περιστατικά που δεν μπορέσαμε να τα κάνουμε καλά. Τι να πούμε, να μην λέμε ψέματα στον κόσμο. Μόνο την αλήθεια. Τουλάχιστον σε αυτήν εδώ την εκπομπή. Έτσι πρέπει να είναι. Μα έτσι πρέπει. Λοιπόν, ναι, δεν μπορέσαμε. Και πραγματικά κάποια στιγμή είπαμε και στους θεραπευόμενους, να τους λέμε έτσι, ότι δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Το καλό είναι με εμάς, ας πούμε, ότι εκτός από τη χειροπαθητική, κάνουμε ομοιοπαθητική. Η Γκιουζέλ κάνει ομοιοπαθητική. Ήταν και παλιά πολλά χρόνια θεραπεύτρια. Θα τη φιλοξενήσουμε σε επόμενη εκπομπή. Βεβαίως, την περιμένω γιατί είναι ένας ξεχωριστός άνθρωπος. Πέρα από ένα ξεχωριστό μυαλό, είναι και ένας ξεχωριστός άνθρωπος που η Ελλάδα είναι πολύ τυχερή που την έχει εδώ πέρα. Όχι η Λάρισα, η Ελλάδα. Και εγώ περισσότερο. Εσύ ακόμη περισσότερο, δεν το συζητώ. Τώρα να πούμε και άλλα, κάνουμε οστεοπαθητική, κάνουμε κρανιακή, κάνουμε κρανιοερά θεραπεία, κάνουμε βιοσυντονισμό. Ο οποίος έχει αυξανόμενη τάση ο βιοσυντονισμός τώρα. Ευτυχώς ο κόσμος αρχίζει και ασχολείται, τα ψάχνει γύρω-γύρω τα θέματα αυτά. Ναι. Κύριε Φακύρη, όλα αυτά που κάνετε είναι πραγματικά πολύ τυχερή η Λάρισα που τα έχει ως παροχές. Είσαστε ένας αξιόλογος επιστήμονας και ένας αξιόλογος άνθρωπος. Εμένα ήταν τιμή μου μετά τα μεγάλα κανάλια που έχετε επισκεφτήκατε και το δικό μας κανάλι και τη δική μου την εκπομπή. Είμαι πολύ τυχερή που σας γνώρισα και εσάς αλλά και την Γκιουζέλ και εύχομαι ο τηλεθεατής να καταλάβει έστω το 1/4 από αυτό που του περιγράψαμε τώρα. Το 1/4 να του μείνει είναι αρκετό σε ερέθισμα στον εγκέφαλο για να αρχίσει να σκέφτεται και περαιτέρω πράγματα, να το ψάξει λίγο περισσότερο. Ο καθένας από το δικό του πόστο λοιπόν και από το δικό του μετερίζει που λέω και εγώ, δίνει τη μάχη του. Για αυτό που γράφετε εδώ πίσω, θέλω την υγεία μου και την υγεία. Είναι γεγονός ότι και εσείς που είστε με την πληροφόρηση για να μάθει ο κόσμος και εμείς που είμαστε θεραπευτές, εσείς είστε και νοσηλεύτρια και μεταπτυχιακό και όλα αυτά. Έχετε μεγάλο... από όλους τους δρόμους. Ναι, και οι γιατροί μας και οι χειρουργοί μας και οι ολιστικοί μας θεραπευτές, όλοι κάνουμε ένα λειτουργήμα. Όλοι πρέπει να συνεργάζονται για μένα, για το καλύτερο αποτέλεσμα, για να υπάρχει υγεία όντως. Κύριε Φακύρη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα κοντά μας. Αυτή τη στιγμή φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής. Να καληνυχτήσουμε τον κόσμο που ήταν σήμερα εδώ μαζί μας και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Πέμπτη στις 10:30 το βράδυ εδώ στο Άστρα TV και την εκπομπή Θέλω την υγεία μου. Καληνύχτα σας.